πάμε να βαθμολογήσουμε κάποια brain rots. Πρώτο έχουμε το Λίριλι-Λάριλα, αν το λέω σωστά. Εντάξει, έχω και πιο αγαπημένα, νούμερο 6. Τι είναι αυτό? Δεν το έχω ακούσει ποτέ. 8. Οκ, εντάξει. Νούμερο 7. Δεν μ' αρέσει. Όχι. Μπρο, γιατί μου πετυχαίνω όλα. Τα πιο χάλια μου πετυχαίνουν, ρε φίλε. Νούμερο 9. Τι είναι αυτό? 10. Πω, παιδιά, σκατά, ρε. Τρίπι τρόπι. Επιτέλους κάτι καλό. 5. Καλά. Δεν το βάζω πιο πάνω, ξέρετε γιατί. Αυτό νούμερο 4 θα έμπαινε και πιο κάτω, αλλά έτσι όπως τα έκανα τώρα, εντάξει, τι να κάνουμε. Τραλαλά, επιτέλους, νούμερο 1, υπέρτατο, εντάξει. Αυτό νούμερο 3 θα πήγαινε και πιο κάτω. Μη μου βγάλεις κάτι κακό τώρα. Τι είναι αυτό το γουρούνι? Χάλια. Ό,τι να είναι, παιδιά. Κάντε ένα subscribe, να φτάσουμε σύντομα τους 1000 subscribers, που είναι ο πρώτος μεγάλος στόχος. Και αυτά. Τα λέμε.